Είμαστε εδώ με τον Τρις Κάσλα από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Ήταν προσκεκλημένη ομιλήτρια στο Φεστιβάλ Νέων του ΣΥΡΙΖΑ το Σεπτέμβριο του 2013. Συμμετείχε στο πάνελ της συζήτησης οργανώνοντας «Δεν θα γίνουμε η γενιά της κρίσης» αντιστάσεις νεολαίας διεθνώς και στο εργαστήρι των εργασιακών την Κυριακή το απόγευμα με θέμα οργανώνοντας αντιστάσεις στους χώρους δουλειάς. Είμαστε εδώ για να συνεχίσουμε την κουβέντα μαζί της και πέρα από αυτά τα θέματα που ανοίχθηκαν στο τρίμερο του Φεστιβάλ του Νέου ΣΥΡΙΖΑ. So, hi Chris. We have some questions for you. The first question is, what is the role of a socialist, a left-winger, inside the working place? Τη ρώτησαν ποιος είναι ο ρόλος των αριστερών μέσα σε ένα εργασιακό χώρο. So, I think we have to consider four different things when we consider the role of socialists on the shop floor. Πιστεύω ότι πρέπει να πάρουμε υπόψη τέσσερα διαφορετικά πράγματα για το ρόλο των αριστερών και των σοσιαλιστών μέσα στον εργασιακό χώρο. First, we have to see that as socialists we see an embryo on the shop floor. A very small embryo of revolutionary ideas about workers' power and the practice of democracy. Στη δουλειά, στον εργασιακό χώρο, στη βάση, στην καθημερινότητα, βλέπουμε σε μια εμβριακή μορφή αυτά που συζητάμε και λέμε για εργατική δύναμη και για πραγματική δημοκρατία. Every time the nurses come together to say we need lower ratios of staff to patients or teachers push back against testing. That is them in the most basic way saying we know better than the boss and we should run this thing ourselves. Κάθε φορά που για παράδειγμα οι νοσηλεύτριες λένε ότι χρειαζόμαστε μικρότερη αλληλογία ασθενών νοσηλευτών ή που οι καθηγητές βγαίνουν και αντιτίθεται σε περισσότερες εξετάσεις στους μαθητές, είναι δικό τους τρόπο να πούνε ότι εμείς ξέρουμε καλύτερα και ότι στην πραγματικότητα εμείς ξέρουμε πώς να διαχειριστούμε τις βασικές λειτουργίες της κοινωνίας. So in this way, the workplace and the shop floor is a place for workers to practice democracy, which is the most basic practice for a revolutionary organization. Έτσι, οι εργαζόμενοι στον εργασιακό τους χώρο μπορούν να εξασκήσουν δημοκρατία που είναι το πιο βασικό, η βασική υποδομή for revolutionary politics, you said, για επαναστατική οργάνωση. Third, we have to understand that as socialists it is our role to make the workplace a place of politics, because under capitalism they try to strip it of politics. Το τρίτο είναι ότι πρέπει να καταλάβουμε ότι σαν αριστεροί, σαν σοσιαλιστές, πρέπει να κάνουμε τον εργασιακό χώρο πολιτικής, γιατί ο καπιταλισμός προσπαθεί να το αποχυμνώσει από αυτή τη λειτουργία. In some workplaces it will be more obvious than others what the stakes of politics are. Σε κάποιους εργασιακούς χώρους είναι πιο προφανές ποια είναι τα πολιτικά ζητήματα. For dock workers and teachers and nurses it is very obvious because they have long traditions of struggle and their position within capitalist society makes it more clear. Για τους λιμενεργάτες, για τους καθηγητές, για τις νοσηλεύτριες είναι πολύ πιο εύκολο να το καταλάβουν αυτό γιατί έχουν μεγαλύτερη παράδοση αγώνων, αλλά και εξαιτίας της θέσης τους, του ρόλου τους μέσα στο σύστημα, μέσα στο καπιταλιστικό σύστημα. But for workers in other industries, it is less obvious, and socialists must work very hard to inject politics here. Αλλά σε άλλους εργασιακούς χώρους είναι πιο δύσκολο, είναι λιγότερο εμφανές και αν για τους αριστερούς και τους σοσιαλιστές είναι πιο δύσκολο να εισάγουν πολιτική στη χώρα δουλειά. Okay. From what we understand, there is a thought of having unions, workers, candidate for the upcoming elections at the municipality of Chicago. We want you to say some more things about it.
Από όσο καταλαβαίνουμε, υπάρχει σκέψη για μια υποψηφιότητα των σωματείων, των εργαζομένων, από τα κάτω, για τις επερχόμενες δημοτικές εκλογές στο Σικάγο. Και θέλουμε να μας πει περισσότερα. Yes, so the Chicago teacher strike last year raised the question of political power. Η απεργία των δασκάλων του Σικάγο την περασμένη χρονιά έφερε στην επιφάνεια το ζήτημα της πολιτικής εξουσίας. The Chicago teachers struck for 7 days, and 30,000 of them were united for the whole strike. But the mayor was still successful in continuing his attack on the teachers after the strike had ended. Οι δάσκαλοι απήργησαν για 7 μέρες και ενώθηκαν σαν μια κλωτιά, ας το πούμε έτσι, πάνω από 30.000 δάσκαλοι. 30,000 and said then... They were united for the whole strike. Και ήταν ενωμένοι κατά τη διάρκεια της απεργίας, αλλά όταν τελείωσε η απεργία, when the strike ended, he continued to attack the teachers. Αυτό συνέχισε την επίθεση στους δασκάλους. Και άρα αυτό έβαζε ένα ζήτημα που συνεχίζουμε. So even though the teachers had held ground in their contract and did not make many concessions, they still closed 300 schools, cut 200 million in funding, and laid off 3,000 teachers. Έτσι, παρόλο που οι δάσκαλοι ήταν πολύ ενωμένοι στον αγώνα και ήταν πολύ συστηρωμένοι και πειθαρχημένοι στην απεργιακό αγώνα, παρόλα αυτά, ο Δήμαρχος έκοψε 200 εκατομμύρια από τον προϋπολογισμό της παιδείας και απέλυσε 3.000 δασκάλους. And then he came for pensions of all union workers in the city, and so now those are facing deep cuts as well. Και μετά συνέχισε με τις συντάξεις των συνταξιούχων της πόλης και ουσιαστικά πρόκειται για πολύ μεγάλες αλλαγές, δηλαδή ήταν το δεύτερο επίπεδο. So if one of the strongest strikes in recent US history was not enough to stop these attacks, what possibly could? Έτσι, αν η μεγαλύτερη ίσως απεργία των τελευταίων ετών στην Αμερική δεν μπορούσε να σταματήσει αυτές τις περικοπές, τι θα μπορούσε να το κάνει? With the deep hatred of the mayor, who only has 17% approval within the city, the idea was raised of running a candidate against him. Με δεδομένο ότι ο ίδιος ο δήμαρχος είχε μια δημοτικότητα χαμηλά όσο περίπου στο 17% εναντίον του, έπαιξε η ιδέα ότι θα μπορούσαμε να έχουμε έναν υποψήφιο από τους αγώνες. The teachers union in the city has popularity as high as 70%. Το σωματείο των καθηγητών έχει δημοτικότητα ίσως μέχρι και 70%. So, there are union leaders and rank-and-file teachers who have gained a very high profile in the city for their struggle against the mayor and the school closings. Οπότε υπάρχουν ηγέτες του σωματείου, ηγέτες του σωματείου και ηγέτες ακτιβιστές που έχουν ενισχύσει πολύ το προφίλ τους, είναι πολύ αναγνωρισμένοι από την κοινωνία στον αγώνα της ενέδρας στον Δήμαρχο και στις περικοπές. So there was the feeling that we actually have the power now to challenge a democratic mayor in the city of Chicago, which is run by a democratic machine. Έτσι υπάρχει ένα γενικότερο αίσθημα ότι μπορούμε να αμφισβητήσουμε ένα δημοκρατικό δήμαρχο, ένα δήμαρχο των δημοκρατικών, ο οποίος ουσιαστικά ελέγχει την πόλη μέσα από ένα μηχανισμό των δημοκρατικών. But there are some factions within the education struggle that put forward another Democrat as the alternative to the mayor. Αλλά υπάρχουν κάποια κομμάτια, ας πούμε κάποιες παρατάξεις, κάποια τμήματα των δασκάλων, οι οποίοι προτείνουν να βάλουμε έναν άλλο δημοκρατικό υποψήφιο στη θέση του τωρινού δημοκρατικού δημάρχου. The candidate is African American, which was important because the targets of Rahm's policies have been African Americans. But at the same time, she had not opposed all of the school closings. Η πρόταση για αυτή την υποψήφια
από το κομμάτι των Δημοκρατικών. Είναι μια Αφροαμερικανή, το οποίο έχει νόημα γιατί ουσιαστικά το κλείσιμο των σχολείων έπληξε σχεδόν κατά αποκλειστικότητα τους Αφροαμερικανούς μαθητές. Αλλά το κακό είναι ότι η ίδια υποψήφιος, δεν είχε αντιπαρατηθεί για συνολικά πέρα στα κλεισίματα των σχολείων. And so the left of the union and the education justice movement said, no, we need an alternative, an independent alternative to the Democratic Party. Έτσι, η αριστερά του σωματείου και των υποστηρικτών είπαν ότι όχι, χρειαζόμαστε μια αριστερή και ανεξάρτητη υποψηφιότητα για τη θέση του Δημάρχου. This is the only way we can successfully challenge austerity. Αυτός είναι ο μοναδικός τρόπος με τον οποίο μπορούμε να επιτυχώς να αμφισβητήσουμε τη λιτότητα. And so while it's not clear who a candidate might be yet, for the first time in as long as I can remember, there may be a Labour or left-wing independent candidate who emerges directly from the struggles of the city. Έτσι, αν και δεν ξέρουμε ποιος μπορεί να είναι ένας τέτοιος υποψήφιος, θα είναι η πρώτη φορά εδώ και πάρα πολύ καιρό που ένας αριστερός ή ένας εργαζόμενος, ένας από τους αγωνιζόμενους εργαζόμενους, θα μπαίνει για υποψήφιος κατευθείαν μέσα από τους εργατικούς αγώνες. And this is also being reflected in other cities around the country. Και αυτό αντικατοπτρίζεται και σε άλλες πόλεις των Ηνωμένων Πολιτειών. In Seattle, there is a socialist candidate with a strong chance of being elected to a city council seat. Στο Σιάτλ υπάρχει ένας υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος, ο οποίος έχει αρκετές πιθανότητες να μπει στο συμβούλιο, στο δημοτικό συμβούλιο. She won 35% in the runoff. Κέρδισε 35% στις the first elections, στις προκριματικές εκλογές. And she has enlarged her base by participating actively in the fight for 15 struggle and taking up the slogan 15 and a union as the campaign slogan for herself. Έχει διευρύνει τη βάση της, συμμετέχοντας ενεργά στο κίνημα Fight for 15, δηλαδή για το βασικό κατώτατο μισθό να ανέβει στα 15, και έχει βάλει το 15 και τα 15 δολάρια και το ότι θέλουμε σωματεία ως βασικά της συνθήματα στον προεκλογικό της αγώνα. She's also a woman of color who are now leading the forefront of the struggles throughout the country. Επίσης είναι μη λευκή γυναίκα και είναι στο κομμάτι εκείνο που ηγείται στην πρώτη γραμμή των αγώνων σε όλη τη χώρα. In Minneapolis, a socialist candidate was just endorsed by the unions of the city. Στη Μινεάπολη, ένας σοσιαλιστής, ένας αριστερός υποψήφιος, έχει μόλις πάρει την υποστήριξη των σωματείων της περιοχής. This is a huge break for the unions, which have their bureaucracy entrenched into the Democratic Party. Αυτό είναι ένα μεγάλο άλμα για τα σωματεία, γιατί η γραφειοκρατία των συνδικάτων είναι εγκλωβισμένη μέσα στο Δημοκρατικό Κόμμα. And so, because of that, any break from the tradition of the union bureaucracy siding with the Democrats has to be celebrated. Οπότε οποιοδήποτε σπάσιμο της γραφειοκρατίας του συνδικάτου με το Δημοκρατικό Κόμμα θα πρέπει να αποτελεί αφορμή πανηγυρισμού. But what is most important about these elections is that these candidates are emerging directly from labor struggles on the ground. Αλλά το πιο σημαντικό σε αυτή την υπόθεση είναι ότι αυτοί οι υποψήφοι βγαίνουν κατευθείαν μέσα από τους εργατικούς αγώνες και τη βάση. Without accountability to the movements that created them, these candidates will not have the power to be able to enact the changes we need. Χωρίς να είναι υπόλογοι στο the movement that elected them, στα κινήματα που τους εξέλιξαν, αυτοί δεν θα μπορούν να
να διεξάγουν στην πραγματικότητα καμία από τις αλλαγές τις οποίες έχουν επαγγελθεί. They have to be candidates of the movement and not people who workers expect to change things for them. Θα πρέπει να είναι υποψήφοι του κινήματος και όχι αυτοί στους οποίους το κίνημα αναθέτει να κάνουν τις αλλαγές. But it must be said that the US desperately needs a Labour Party or a left coalition party. Αλλά πρέπει να πούμε ότι το κίνημα στην Αμερική χρειάζεται απεγνωσμένα ένα εργατικό κόμμα ή ένα αριστερό κόμμα. Because the Democratic Party is at best center-right. Γιατί το Δημοκρατικό Κόμμα στην καλύτερη περίπτωση είναι κεντροδεξιό. It is a capitalist party and because of this there has been no debate over whether to push through austerity. The only question is how fast it will be pushed through. Είναι ένα καθαρά καπιταλιστικό κόμμα και εξαιτίας αυτού του γεγονότος δεν έχει υπάρξει καμία συζήτηση στο εσωτερικό του για το αν θα εφαρμόσουμε λιτότητα ή όχι. Η μόνη συζήτηση που γίνεται είναι πόσο γρήγορα θα εφαρμοστεί. So the next question is about your visit here in Greece. What's your opinion on the situation in Greece and what's your experience from your visit here? Η ερώτηση είναι, ποια είναι η γνώμη σου για την κατάσταση στην Ελλάδα και ποια η εμπειρία σου από την επίσκεψή σου εδώ. So in the US we are much further behind in terms of working class organization than you are in Greece. Στην Αμερική είμαστε πολύ πιο πίσω στην οργάνωση της εργατικής τάξης από ό,τι είστε στην Ελλάδα. So my entire time here I've been trying to hold back excitement, the level of organization and politics that I've seen. Οπότε όταν ήρθα στην Ελλάδα προσπάθησα να καταλάβω και να μην υπερεκτιμήσω, ας πούμε, το τι γίνεται εδώ στην Ελλάδα από πλευράς οργάνωσης και αγώνων. It's clear that the situation here is open-ended and very contingent on what happens next. Contingent? May go one way or the other. Είναι αρκετά ξεκάθαρο ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή οριστική κατάληξη που θα γύρει σε ποια υπλάσσεται η κατάσταση για το πώς θα προχωρήσει η πολιτική κατάσταση στη συνέχεια. But the organization of Syriza is a great achievement among all the left groups I observed at the conference. Αλλά η οργάνωση του Syriza είναι ένα πολύ σημαντικό κατόρθωμα σε σχέση με άλλες αριστερές οργανώσεις που είδα στο φεστιβάλ. In the US we have a far way to go to overcome the sectarianism that prevents us from making such an organization. Στην Αμερική θα πρέπει να δούμε τον τρόπο προκειμένου να προσπεράσουμε τις δυσκολίες που υπάρχουν και τον σεκταρισμό που υπάρχει για να φτιαχτεί μια τέτοιου τύπου συμμαχία, αριστερή συμμαχία. And so while it seems that in Greece the situation is much more polarized than in other countries, the task remains the same in terms of building the left. Έτσι, αν και φαίνεται ότι στην Ελλάδα τα πράγματα είναι πολύ πιο πολλωμένα από ότι σε άλλες χώρες, το βασικό καθήκον παραμένει ίδιο ως προς το χτίσιμο της αριστεράς. And especially with the rise of fascism, the strength of the left is perhaps not where we could hope it would be. Ειδικά σε ό,τι αφορά την άνοδο του φασισμού, ίσως η άνοδος της αριστεράς να μην είναι αρκετή όσο θα θέλαμε. But this is a product of the international and historical situation, and so the answer must to be building the left within our own communities, neighborhoods and countries, but also to build it internationally. Αυτό είναι αποτέλεσμα της διεθνούς international και διεθνούς και ιστορικής κατάστασης, η κατάσταση της αριστεράς. Και αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να απαντήσουμε και σε διεθνές επίπεδο σε αυτό το ζήτημα, πλάι με τη δουλειά που πρέπει να κάνουμε στους χώρους δουλειάς και στις γειτονιές. What strikes me is that as different as the US and Greece are, the attacks are very much the same. Αυτό που μου κάνει μεγάλη εντύπωση είναι ότι παρόλο που η κατάσταση είναι αρκετά διαφορετική, οι επιθέσεις είναι αρκετά ίδιες.
And so I think we should continue to facilitate more conversations between left-wing militants in the US and Greece to share the lessons of our organization. Γι' αυτό νομίζω ότι χρειάζεται να διευκολύνουμε, να ενισχύσουμε την ανταλλαγή απόψεων και την δημιουργία συζητήσεων ανάμεσα στους ακτιβιστές στην Αμερική και στην Ελλάδα, προκειμένου να ανταλλάξουμε απόψεις για τους τρόπους οργάνωσης της αντίστασης. The festival was a great place for starting to do this. Το φεστιβάλ του Νέου ΣΥΡΙΖΑ ήταν ένα πολύ καλό μέρος για να ξεκινήσουμε να το κάνουμε αυτό. Because political conversations are very important, but so is very important also to share our modes of cultural communication. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να έχουμε να διεξάγεται πολιτική συζήτηση, όπως και να αναπτύσσουμε τους τρόπους πολιτισμικής επικοινωνίας ανάμεσά μας. Nothing substitutes for organization, but the production of left-wing art and music is very important in organizing our class to fight. Τίποτα δεν μπορεί να αντικαταστήσει την δουλειά, την καθημερινή δουλειά, τη σκληρή οργανωτική δουλειά που χρειάζεται, αλλά η ανάπτυξη, η χρήση του πολιτισμού, της τέχνης, της μουσικής σαν μέσο διάδοσης αντίστασης είναι κάτι που πρέπει να αναπτύξουμε. Okay. And one final question. Μια τελευταία ερώτηση. Είσαι αισιόδοξη για το μέλλον της εργατικής τάξης. Are you optimist about the future of the working class? I think to be a revolutionary you must always be optimistic. Πιστεύω ότι για να είσαι επαναστάτης θα πρέπει να είσαι πάντα αισιόδοξος. Because the situation internationally is very serious. Γιατί η διεθνής κατάσταση είναι πάρα πολύ σοβαρή. The situation everywhere I've gone from Chicago to Greece is one of desperation and crisis. Όπου και αν έχω πάει, από το Σικάγο μέχρι την Ελλάδα, η κατάσταση είναι μια κατάσταση απελπισίας και κρίσης. And yet, as long as people have the will to fight, there is always possibility. Αλλά όσο υπάρχει στον κόσμο η διάθεση, η θέληση να παλέψουν, υπάρχει πάντα η δυνατότητα. I think the immediate prospects for the working class are tied to how the left responds to the deepening of the crisis. Νομίζω ότι οι προοπτικές εργατικής τάξης είναι δεμένες με μια αριστερή απάντηση, αριστερή εναλλακτική απέναντι στην κρίση. It is a very difficult task we have ahead of us because it will require both fighting for reform while laying the groundwork for revolutionary organization. Είναι μια δύσκολη δουλειά γιατί θα πρέπει να παλέψουμε για μεταρρυθμίσεις και πολύ επιμέρους πράγματα για την εργατική τάξη και ταυτόχρονα να προετοιμάσουμε το έδαφος για την επανάσταση. But still without question for me, the working class remains the most revolutionary class. Αλλά παρόλα αυτά, για μένα δεν υπάρχει ζήτημα πάνω στο, δεν υπάρχει άλλη απάντηση, πάνω στο ποιο είναι το επαναστατικό υποκείμενο και αυτό είναι η εργατική τάξη. There is a trend among some currents of the left to say that the working class is no longer the central class of revolution. Υπάρχει ένα ρεύμα μέσα στους κόλπους αριστεράς, το οποίο θέλει να λέει ότι ισχυρίζεται πως η εργατική τάξη δεν είναι πλέον η επαναστατική τάξη. But whether a worker is a precarious worker, part-time or a professional, it does not change the fact that they are a worker. Αλλά είτε είναι κάποιος επισφαλώς εργαζόμενος, είτε είναι με μερική απασχόληση, είτε επαγγελματίας, δηλαδή τακτικός αορίστου χρόνου εργαζόμενος, δεν αλλάζει το γεγονός ότι είναι εργαζόμενος. So the question is not will the working class make the revolution, but rather how must we best organize the class to achieve it most effectively. Οπότε το ερώτημα δεν είναι αν θα κάνει η εργατική τάξη την επανάσταση, αλλά το πώς θα την οργανώσουμε καλύτερα, ούτως ώστε να το καταφέρει αυτό με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο. Okay, thank you.